Στην είσοδο του χωριού βλέπουμε το πρόγραμμα για το 2011, όλες τις εκδηλώσεις. Υπάρχουν παλιά ξενοδοχεία και το όνομα του χωριού, πακάκια που μπορεί να κάτσει κάποιος περιμένοντας το λεωφορείο ή ρεμβάζοντας, και εμείς συνεχίζουμε από πινακίδα αριστερά. Στο χωριό, εκτός από διάφορες εκδηλώσεις, υπάρχει και μουσείο και ακριβώς απάνω στην στροφή και στην κορφή γίνεται η αλλαγή των νομών και της περιφέρειας. Πινακίδα για βιολογικές καλλιέργειες. Βλέποντας την πινακίδα για τις βιολογικές καλλιέργειες, βλέπουμε ότι απάνω στο βουνό υπάρχουν αρκετές αγελάδες. Δυστυχώς ο καιρός μας τα χάλασε, αρχίζει και βρέχει και βλέπουμε ότι στην βορεινή πλευρά εδώ του δρόμου υπάρχουν κολόνες που προειδοποιεί το ύψος του χιονιού. Αυτό πάει να πει το χειμώνα εδώ έχει πολύ χιόνι. Το τι μπορεί κανείς να δει εδώ στο επαρχιακό δρόμο δεν λέγεται. Ο ιδιοκτήτης, έχοντας βάλει τη φαντασία του να οργιάζει, έχει ταιριάξει πολλά πράγματα μαζί. Καβασάκι μηχανή, τρίκυκλη, με δύο ρόδες μπροστά. Πόσο παλιό είναι το μοντέλο που τώρα το έβγαλε η Piaggio. Χειρόφρενο, μάλλον από αυτόν θα πήρε η εταιρεία το σχέδιο για να βγάλει την καινούργια μηχανή. Ο ιδιοκτήτης πρέπει να έχει πολύ φαντασία και αρκετό μεράκι.
Και βλέπουμε ακριβώς που βρισκόμαστε, πάνω στην 523. Τώρα που ήρθαμε ήταν ανοιχτό το πέρασμα. Το χειμώνα λόγω χιονιού κλείνει. Και πηγαίνουμε δυτικά για να συναντήσουμε την παραλία και να πάμε δεξιά για Γένοβα. Καλοπισμένα σπίτια με τεράστιους κήπους και μικρές πισίνες, μικροί κήποι και καθιστικά, και το υψόμετρο που βρίσκεται το χωριό. Παλιά κτίρια καλοδιατηρημένα, έχοντας γίνει διάφορες επιχειρήσεις. Όλα τα πάρκινγκ στην είσοδο του χωριού μέσα απαγορεύονται μόνο με τα πόδια. Μικρά μαγαζιά στα παλιά τα κτίρια, πακάκια παντού. Το όνομα και το σχεδιάγραμμα του χωριού που βρισκόμαστε πινακίδες από εκεί που ήρθαμε και το βουνό το οποίο περάσαμε που είναι η κορφή στα 13 χιλιόμετρα, το οποίο απέρχει 93 χιλιόμετρα από την Πάρμα, όσο αν πήγαινες από τον αυτοκινητόδρομο στη Λαπρέσικια. Χώρος πάρκινγκ αυτοκινήτων αλλά και αναψυχής που μπορεί κάποιος να κάτσει, να κολατσίσει κάτω από τα δέντρα. Το ποτάμι που διασχίζει μέσα και κόβει στα δύο το χωριό. Πιάτσα Μπιαζότη και βλέπουμε το ιστορικό κέντρο της πόλης.
Αυτό το κάστρο υπάρχει εδώ στην πόλη για ιστορικό και αυτό διατηρείται. Στα παλιά τα κτίρια βλέπουμε ότι υπάρχει ασφάλεια εδώ και αρκετούς αιώνες με τις σιδεριές απ' έξω. Βρετικά τα σοκάκια την εποχή εκείνη βλέπουμε ότι υπάρχουν σκάλες, αυλές και καμάρες. Και η πίσω πλευρά του κάστρου κατεβαίνοντας ο δρόμος προς την παραλία περνάει μέσα από εκπληκτικά χωριουδάκια. Κάθε στροφή είναι και μια διαφορετική γωνία. Σπίτια στα πιο απίθανα σημεία. Το όνομα του χωριού. Ανεβαίνοντας από το Κούνεο προς τα γαλλικά σύνορα από την S21 σταματήσαμε σε ένα κάμπινγκ για να διανυκτερεύσουμε λίγα χιλιόμετρα πριν από τη Γαλλία. Η άλλη μέρα, ξημερώνοντας το πρωί, έχει έναν ήλιο, βέβαια με σχετικό αέρα και λίγη υγρασία. Και επειδή είναι Κυριακή, πολλής είναι ο κόσμος ο οποίος βγαίνει να κάνει τον περίπατό του. Πάνε στη βουνοκορφή με το αυτοκίνητο και από εκεί και πέρα συνεχίζουν τα μονοπάτια που είναι ειδικά διαμορφωμένα για τα παιδιά. Και το ιταλικό Citroën που πηγαίνουμε παρέα προς τη συνάντηση. Το όνομα του χωριού και του ξενοδοχείου. Καταπράσινη η περιοχή στις Άλπεις πάνω από το Κούνεο. Και βλέπουμε ότι σε ορισμένα κομμάτια έχουν βρει και έχουν φτιάξει τα χωριουδάκια τους έξυπνα και έτσι υπάρχει ζωή για όλους, όλοι ξοδεύουν, όλοι βγάζουν λεφτά και είναι ευχαριστημένοι. Όλα αυτά σε ένα λαό ο οποίος έχει μάθει να εργάζεται.